Το βιβλίο της Θεοδόρας Τσακυρίδη, ο πυρήνας της ζωής, γνώρισε στο Λαρισαί, βρέθηκαν χθες το απόγευμα στο Χατζηγιάννη πνευματικό κέντρο της Λάρισας. Όταν γυρνάω από μια παράσταση, είναι πολύ πιθανό να θέλω να καταγράψω τις σκέψεις και τα συναισθήματα της στιγμής, μεταμορφώνοντάς τα σε ποίηση. Η ποίηση ως ανθρωπιστική τέχνη θα πρέπει να εκφράζει την αντίθεσή της στον τεχνοκρατισμό και την επικράτηση της ψυχρής λογικής έναντι των συναισθημάτων. Θα πρέπει να εκφράζει τη σύνδεση με τη λαϊκή παράδοση που κινδυνεύει με αφανισμό λόγω της βίαιης αστικοποίησης. Θα πρέπει να σκάβει βαθιά στις ρίζες του ανθρώπου και του τόπου του, να δημιουργεί εικόνες και πρωτόγνωρα συναισθήματα όταν τη διαβάζεις ή την τραγουδάς. Δεν λέω ότι προσωπικά το έχω πετύχει ούτε κατ' ελάχιστο αυτό. Παραθέτω απλώς τα στοιχεία που με διαμόρφωσαν, που διαμόρφωσαν τη συνείδησή μου ως αναγνώστη και τι προσμένω εγώ διαβάζοντας ένα ποίημα. Θα επαναλάβω ένα τμήμα της ομιλίας μου από την παρουσίαση στη Θεσσαλονίκη. Τέτοιες φιλολογικές βραδιές είναι ωραίο να θίγονται επίκαιρα θέματα που αφορούν εν προκειμένου το μέλλον της λογοτεχνίας. Φαντάζομαι πως πολλοί εδώ μέσα, ειδικά οι νεότεροι, είστε εξοικειωμένοι με το ChatGPT. Θα φτάσει μια εποχή λοιπόν, αν δεν έχουμε ήδη εισέλθει σε αυτή, που θα διαβάζουμε ρομποτοποιημένη λογοτεχνία και ποίηση που ίσως και να θαυμάζουμε. Οι ταινίες που θα βλέπουμε θα είναι προϊόν τεχνητής νοημοσύνης, έχοντας εξομπελίσει πλήρως τον ανθρώπινο παράγοντα. Ίσως και τα πιο ευπόλυτα βιβλία. Υπάρχει όμως ένα βασικό πρόβλημα που για μένα είναι κομβική σημασία. Δεν μπορώ να συγκινηθώ από ένα γνώστο στοιχείων κείμενο. Θέλω να ξέρω το ποιόν του συγγραφέα καθώς και την εποχή που το δημιούργησε για να εκφέρω άποψη για ένα πόνημα. Πιστεύω στη μοναδικότητα του ανθρώπου, των συναισθημάτων και των ονείρων που γεννούν τα αριστουργήματα στη λογοτεχνία. Πρόκειται κυρίως για ποίηματα ελεύθερης θεματολογίας, τα οποία έρχονταν μέσα από εικόνες. Τα εινάσματα ήταν είτε μια παράσταση που είχαν δει, είτε περπατώντας στη φύση, είτε μέσα στον κόσμο. Σκοπός να προκαλέσω όσο το δυνατόν περισσότερα συναισθήματα των σε ίδια. Χαμένοι σαν τους πεθαμένους.